Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω τον τρόπο που μπορούμε να αλλάξουμε το θέμα στα Windows και πώς μπορούμε να μετατρέψουμε τις μπάρες και τα εικονίδια σε άλλα θέματα που εμάς μας αρέσουν. Εμένα στα προηγούμενα βίντεο είχα διαλέξει ένα θέμα, το Blue Vision, που είναι διαστημικού περιεχομένου και μερικοί μου ζητήσανε να τους εξηγήσω με ποιο τρόπο το έκανα, πώς το έφτιαξα και το έκανα εγκατάσταση. Θα προσπαθήσω σήμερα όσο πιο απλά, με πιο απλό τρόπο, να σας δείξω πώς μπορούμε να το κάνουμε. Το μόνο πράγμα που χρειαζόμαστε είναι ένα περιηγητή. Εγώ έχω τον Mozilla. Ανοίγουμε το Mozilla και ανοίγουμε την πρώτη μας σελίδα. Η πρώτη μας σελίδα είναι αυτή εδώ, η www.ThemeRaider. Για να μην σας βγάζω τα μάτια, κάτω από το βίντεο στα σχόλια θα σας γράψω σε link τις σελίδες, ώστε να πατάτε απευθείας και να πηγαίνετε απευθείας χωρίς να χρειάζεται να γράφετε στο browser. Λοιπόν, πατάμε σε αυτή τη σελίδα. Μόλις πατήσουμε τη σελίδα θα κατέβουμε κάτω και θα έρθουμε στο σημείο αυτό που μας δείχνει αυτά τα προγράμματα. Αυτά τα προγράμματα πρέπει να τα κατεβάσουμε στον υπολογιστή μας. Μερικά προγράμματα από αυτά που βλέπετε ότι μερικά είναι 32 bit και τα άλλα μερικά είναι 64 bit, όπως αυτά τα δύο και αυτά τα δύο. Η διαφορά αυτών των δύο είναι ότι όταν τα φοράμε 32 bit το λειτουργικό πρέπει να βάλουμε το 32 bit και αντίστοιχα το 64 bit. Αν κάποιοι δεν ξέρετε τι λειτουργικό φοράτε, μπορείτε με πολύ απλή κίνηση να πάτε στο Start menu, στο Computer, στον υπολογιστή μου στα ελληνικά και στο ιδιότητες συστήματος στα ελληνικά, System Properties στα αγγλικά, για να δείτε. Μόλις πατήσετε αυτά, θα δείτε εδώ αμέσως τι σύστημα έχετε, ή 32 bit ή 64 bit. Στη δικιά μου την περίπτωση είναι 64 bit. Άρα εφόσον έχω 64 bit θα διαλέξω αυτό, το UX Style, θα το κάνω αποθήκευση αρχείου. Μόλις το κάνω αποθήκευση αρχείου θα πάω στο αμέσως από κάτω που λέγεται Concave 7 Visual Style, όπου και αυτό θα το κάνω αποθήκευση αρχείου. Μόλις το κάνω γι' αυτό, πάμε στο αμέσως επόμενο που εγώ έχω το 64 bit όπως σας είπα πριν. Θα κατεβάσω και αυτό, αποθήκευση αρχείου, και στο τέλος θα κατεβάσω και το Alienware ThemeRaider Theme Pack, όπου είναι αυτό, θα το κάνω και αυτό αποθήκευση αρχείου. Εφόσον έχουμε κάνει όλα αυτά αποθήκευση, κατεβάζουμε το Mozilla και μπαίνουμε στα Download, όπου εκεί έχουν πάει τα προγράμματα που μόλις κατεβάσαμε. Κάνουμε με την εξής σειρά της εγκαταστάσεις. Το πρώτο που κάνουμε εγκατάσταση είναι το UX Style Core, που είναι αυτό εδώ. Πατάμε το Run και γίνεται εγκατάσταση. Με το που γίνει το UX Style Core, αποσυμπιέσουμε το Concave 7.rar. Δεξί κλικ, Extract Files to 7 και μας δημιουργεί αυτόν εδώ το φάκελο. Μπαίνουμε μέσα σε αυτό το φάκελο, μαρκαρούμε αυτά τα δύο, το φάκελο και το αρχιάκι αυτό, κάνουμε δεξί κλικ, κάνουμε copy, αν έχετε τα ελληνικά δεξί κλικ και αντιγραφή, και πάμε στο σκληρό μας δίσκο στο C, μπαίνουμε στο Windows, το φάκελο, πάμε στο φάκελο το Resource, που είναι εδώ, εδώ, πάμε στα Themes, κάνουμε δεξί κλικ και κάνουμε Paste, επικόλληση. Μόλις το κάνουμε αυτό, ξαναπάμε πάλι στα Download, όπου τρέχουμε αυτό εδώ το αρχείο, το Theme Research Hanger. Με το που το τρέξουμε αυτό το αρχείο, πατάμε Next, λέμε Agree, Next, μας μετατρέπει τον υπολογιστή, μας μετατρέπει μάλλον τις μπάρες και τα εικονίδια σε φόντο για διαστημική, ας πούμε, πώς να σας το πω, μετατρέπει την μπάρα και τα εικονίδια να είναι μαύρα και να έχουν το μπλε trick, ώστε να θυμίζουν διαστημόπλια, διαστήματα κτλ. Εγώ το έχω ήδη εγκατεστημένο, οπότε πατάω Χ. Μόλις το κάνετε αυτό, αμέσως επόμενη δουλειά
είναι να τρέξετε το Alienware Themes, που είναι αυτό εδώ. Το τρέχουμε αυτό. Με το που το τρέξουμε αυτό, κατευθείαν ο υπολογιστής μπαίνει μέσα και δημιουργείται αυτό. Έτοιμο. Το πρώτο βήμα, το σοβαρό. Έχουμε τώρα έναν υπολογιστή που έχουν αλλάξει τα παράθυρα, έχουν αλλάξει μπάρες. Κοιτάξτε εδώ, βλέπετε. Έχουν γίνει μαύρα με μπλε ηλεκτρικ. Και συνεχίζουμε. Το επόμενό μας βήμα είναι να ξαναμπούμε πάλι στον browser και να ζητήσουμε το Rainmeter. Είναι το rainmeter.net. Μπαίνουμε εδώ στη σελίδα και πάμε κάνουμε download την final release, την έκδοση 3.1, την τελική. Πατάμε στο download και κατεβαίνει. Μόλις κατέβει, πάμε στα έγγραφά μας, στα download πάλι και το βρίσκουμε εδώ όπου και το κάνουμε εγκατάσταση. Διαλέγουμε σε τι γλώσσα θέλουμε να το κάνουμε εγκατάσταση. Πατάμε επόμενο, εγκατάσταση και αυτό γίνεται εγκατάσταση. Πατάμε τέλος και αυτό που βλέπουμε είναι το βασικό θέμα που έχει το Rainmeter όταν το κάνουμε εγκατάσταση. Εμείς αυτό όμως δεν είναι που δεν θέλουμε αυτό, δεν θα το κρατήσουμε εδώ, οπότε θα το σβήσουμε. Τα skins ονομάζονται αυτά εδώ, μπορούμε να τα σβήσουμε κάνοντας δεξί κλικ πάνω τους και τα σβήνουμε, το καθεξής. Τώρα θα διαλέξουμε, το πρόγραμμα βασικά είναι αυτό εδώ. Το βασικό θέμα που έχει. Θέλουμε τώρα να διαλέξουμε το θέμα που να βάλουμε το θέμα που θέλουμε, ας πούμε. Το θέμα που θέλουμε θα το βρούμε εδώ. Θα το κάνουμε download αυτό το RAR το αρχείο. Το θέμα που θα κατεβάσουμε είναι το Blue Vision, έτσι ονομάζεται, version 02. Λοιπόν, το κάνουμε download, με το που κατέβει θα το δούμε εδώ. Θα το αποσυμπιέσουμε όπου και θα μας δημιουργήσει αυτό το φάκελο. Μέσα σε αυτό το φάκελο θα δημιουργήσει αυτό το αρχείο, το bluevision.rainmeter.skin. Πατάμε διπλό κλικ πάνω του και το κάνουμε install. Τόσο απλά. Με το που κάνουμε install το θέμα, ανοίγουμε το Rainmeter και εδώ βλέπουμε ότι έχει ενεργοποιηθεί. Πατάμε διπλό κλικ εδώ και μας βάζει μια λίστα από διάφορα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Τα πρώτα ας πούμε που μπορούμε να κάνουμε είναι τα εξής. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα. Αυτά είναι τα gadget, ας πούμε, έτσι. Λοιπόν, εδώ βλέπετε CPU από το 1 στο 12. Ανάλογα τι υπολογιστή έχετε, διπύρινο, τετραπύρινο κτλ. Εγώ έχω διπύρινο. Οπότε διαλέγω το νούμερο 1, ο ένας ο πυρήνας, και το νούμερο 2, ο δεύτερος ο πυρήνας. Λοιπόν, εφόσον διαλέξω του CPU μου, θα διαλέξω τους σκληρούς μου δίσκους. Έχω έναν C και έχω και έναν I. Πολύ ωραία. Μόλις διαλέξω τους σκληρούς μου δίσκους, θα διαλέξω τα network, να βλέπω το download και το upload. Θα διαλέξω αυτό και θα διαλέξω και αυτό. Πολύ ωραία. Θα διαλέξω μια RAM. Θα διαλέξω ένα shutdown control. Θα διαλέξουμε μια ώρα, digital. Αυτά προς το παρόν. Μόλις θα διαλέξουμε όλα αυτά, κάνουμε minimize το πρόγραμμα και αρχίζουμε να τα στείλουμε όπως εμείς θέλουμε. Up down το network. Αυτό εδώ είναι CPU 2. Τη βάζω εδώ. Αυτό είναι CPU 1. Τη βάζω εδώ. Αυτό είναι το shutdown. Το λέω βάζω εδώ. Η ώρα μου τη βάζω εδώ. Τη RAM τη βάζω εδώ. Αυτός είναι ένας σκληρός δίσκος. Διαλέξα ένα σκληρό δίσκο. Άμα θέλω μπορώ να διαλέξω και δεύτερο σκληρό δίσκο. Με πολύ απλή κίνηση πάω πάλι στο Rainmeter.
CPU. Όπα, έχει CPU, συγγνώμη. Σκληρό είπαμε. Εδώ έχω έναν Ιώτα. Σκληρό. Νάτος. Πολύ ωραία. Το βάζω εδώ. Και ούτω καθεξής. Αν θέλετε εσείς μπορείτε να βάλετε κι άλλα, έτσι. Δεν σημαίνει ότι επειδή βάλετε αυτά θα βάλετε και σε αυτά. Μπορείτε να τα βάλετε παντού και όπου θέλετε εσείς. Μπορείτε να βάλετε ακόμα και περισσότερα gadget να τοποθετήσετε. Λοιπόν, αφού τα κάνουμε αυτά, επόμενο βήμα είναι να φτιάξουμε τα εικονίδια που θέλουμε να έχουμε για να χειριζόμαστε τον υπολογιστή μας. Για να το κάνουμε έτσι πιο όμορφο, κατεβάζουμε το Rocket Dock. Να το, αυτό εδώ είναι. Αυτό το κατεβάζουμε βάζοντας το Firefox στο Google και γράφουμε το Rocket Dock. Με το που γράψουμε το Rocket Dock θα το δούμε εδώ. Να το πατάμε εδώ και το κάνουμε λήψη. Μόλις κατέβει το κάνουμε εγκατάσταση και εφόσον το κάνουμε εγκατάσταση στον υπολογιστή μας το τρέχουμε. Να το. Αυτό εδώ είναι το Rocket Dock, αυτή η μπάρα. Εδώ πέρα μπορούμε να προσθέσουμε προγράμματα ή να αφαιρέσουμε προγράμματα. Πώς μπορούμε να προσθέσουμε προγράμματα. Αν παράδειγμα θα βάλω το CCleaner εδώ, ας πούμε. Μισό λεπτό. Θα το βάλω εδώ. Το παίρνω. Το βλέπετε. Και το βάζω εδώ. Μόλις το ακουμπήσω, μπήκε. Ομοίως και βγαίνει. Με το που το αφήσω, βγαίνει. Λοιπόν, και άλλο ένα βήμα που θα σας δείξω είναι να μετατρέψουμε το Media Player, το κλασικό, το Windows, σε ένα πολύ ωραίο θέμα. Κοιτάξτε εδώ. Πηγαίνουμε σε αυτήν εδώ τη διεύθυνση. Αυτήν εδώ. www.theskinfactory.com, όπου έχει μετατρέψει πολλά πράγματα. Και πατάμε εδώ το Download. Με το πατήσουμε το Download, πάμε αποθήκευση αρχείου. Και OK, και κατεβαίνει. Είναι 57 MB. Εγώ για λόγους ταχύτητας το έχω ήδη κατεβάσει. Όταν κατέβει στα Download, είναι αυτό εδώ. Πατάμε διπλό κλικ και κάνει μια εγκατάσταση. Κάνει την εγκατάστασή του. Με το που γίνει η εγκατάσταση αυτή, το τρέχουμε και εμφανίζεται αυτό. Είναι ένα πολύ ωραίο θέμα. Αυτό στην ουσία παίζει ήχο, μουσική και ταινίες. Έχει έτσι ένα πολύ ωραίο animation. Μένα προσωπικά μου αρέσει πολύ. Έχει ωραίο ήχο και ωραία κίνηση. Συμπληρώνει και το background του υπολογιστή. Λοιπόν, αυτά είναι για λοιπόν, αυτά προς το παρόν για αυτά μέχρι στιγμής. Αν θέλετε τώρα εσείς να κάνετε και κάτι άλλο, έχετε χιλιάδες επιλογές με το Rainmeter. Αρκεί να έχετε χρόνο. Γίνεται με τον ίδιο τρόπο εγκατάσταση, όχι όλα τα υπόλοιπα, απλά το θέμα, τα υπόλοιπα τα κάνετε μια φορά. Το θέμα μόνο αλλάζεται, δηλαδή μπαίνετε στην Google και απλά διαλέγετε άλλα θέματα. Αυτό είναι το θέμα του Blue Vision. Υπάρχουν χιλιάδες θέματα. Να σας δείξω ας πούμε ένα παράδειγμα πώς μπορείτε να βρείτε θέματα. Γράφετε Rainmeter Themes και θα σας βγάλει εδώ πάρα πολλά θέματα, ας πούμε. Αν εμείς επιλέξουμε ένα θέμα από όλα αυτά, ας πούμε αυτό, πάμε στην επίσκεψη σελίδας που έχει αυτό το θέμα. Ωραία, και διαλέγουμε
ποιο θέμα εμείς θέλουμε. Το κάνουμε download, το κάνουμε διπλό κλικ, μπαίνει μέσα το θέμα στο Rainmeter και ούτω καθεξής πάλι αλλάζουμε τα gadget κτλ. Τα background, οι φωτογραφίες, εννοείται ότι μπορείτε να βρείτε μια οποιαδήποτε φωτογραφία και να την κάνετε background. Αυτά, ελπίζω να σας βοήθησα. Αν χρειαστείτε κάτι γράφτε μου, θα προσπαθήσω να απαντήσω και να λύσω κάθε απορία σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.